Γιατί? Για να έχω το χάρα που δω. Εγώ καλύτερο κουντέ. Λάκι, γράφω. Δεν λέω φορά, κάνε λίγο που είναι. Κάτσε μην φύγει ένα κινητό έξω. Πάρε το μαζέψουν άσους ρε. Έλα ρε. Α, ναι, κάτσε. Πάλι χαρά πέρα. Κάπου εδώ είναι. Φρένε τα μάξιμα. Μέρα μερικούς τύχεις. Δίκιο, αλλά. Τα. Δεν άκουσα.